Θα πει ο Γρήλος. Όπως θέλεις είναι. Βάση είναι. Βάση είναι, θα περάσει. Με 9 και 99 περνάς. Παρατέταρτο. Πού είναι, ποιος θα φέρει τη μανιβέλα τώρα, πού το άλλο χέρι, το άλλο χέρι. Έλα με τρεις, πέσε. Με τρεις. Με 3 χέρια πώς γίνεται αυτό. Με 4 χέρια, 2 η Μαρία. Μελισσάνθηκα λίγο στην άκρη, Μελισσάνθηκα σε λίγο να το πάμε. Αυτό είναι. Αγκαλιά τα χέρια, αγκαλιά. Έτσι πουλάκια μου. Πρώτα στις εφημερίδες, το πρώτο θέμα, στο δεύτερο. Σηκώνω ρε Μαρία, δεν σηκώνεται. Δεν βλέπω, πείτε μας τι γίνεται ρε παιδιά. Καλά πας. Καλά πας. Είμαι σίγουρος. Θέλει κι άλλο. Θέλει. Κοροϊδεύετε, δεν θέλει. Όχι, αλήθεια θέλει ρε. Δεν θα μπαίνει μετά. Άκουσε που σου λέω. Πάτε, θέλει κι άλλο. Νομίζω λίγο ακόμα. Έλα, μας καμίσατε. Αλήθεια ρε. Δεν σκόμα πλάκα. Πρέπει να απογειωθεί η ρόδα για να μπει η επόμενη μετά. Στο τσάκι να πέσει έτσι, απορώ. Δώσε το κλειδί, ανέβασε λίγο το... Κάτσε λίγο, Μάριε. Συγγνώμη. Το χέρι πίσω. Φυλαχτείτε. Λίγο να πέσει από Άρη που είναι. Όχι, κι άλλο σήκωμα. Κατεβάζεις ρε. Να πέσει τα μάξι ρε. Έτσι, μπράβο. Τώρα θα το ανατρέψεις. Ένα χέρι, τράβα ρόδα. Κι άλλο σήκωμα ρε, θα πέσει ρε μάνα. Δεν θα μπαίνει ρε φίλε. Εγώ δεν βλέπω να σηκώνεται. Έτσι σηκώνεται, είμαι σίγουρος. Θέλει κι άλλο. Γιώργο, συνέχισε να σηκώνεις εσύ. Άρα, άμα χρειαστεί εσύ, θα κάτσεις από πάνω και κάνεις μια... Το ίδιο. Πώς την πίσω, Γιώργο. Αρσιβαρής θα φέρε, δεν σηκώνεται. Αγκαλιά τα χέρια, αγκαλιά. Έλα ρε. Εντάξει, μα λέγανε να ορίστε. Σκύψε κι εσύ. Για θα σας γράψω στις ειδήσεις. Παρατέταρτο. Τα χέρια, αγκαλιά. Άρη που είναι. Άρη πόσο. Άρη πόσο. Μπράβο, συνεργασία. Συνεργασία, τέλεια. Να χαλαρώσω δηλαδή. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Έχετε συμπληρώσει 1,5 λεπτό, παιδιά. Μόνο. Καθιστή. Πας και είσαι πληρωμένος. 1,5 λεπτό το βαξιμάδι, το μπουλώνει. Έλα ρε Μπούστη, δεν πάει. Το χρονόμετρο μου είναι πεπερασμένο από το τέλος προς τα μπρος. Έλα, Δημητρή. Αετός ο πρόεδρος, αετός. Έλα. Μαρία το πλάνο. Αυτό ο πάθος. Το αεροπλάνο. Θα το βοηθήσω το παιδί μου. Γυαλί μ' αρέσει. Εδώ. Το γυαλί πιανού. Του αμούργη, τα έχει πάνω στα... Και με γυαλί, κυρίες και κύριοι, βαθμός της σχολείας 4. Κατεβαίνει. Κατέβαζε. Τι πουτάνα κάτι ζορίζεται, δεν πάει καλά. Το αριστερό είναι στραβό. Θα σου χαλάσει τα μπουλόνια. Τα καπάκια. Θα της φύγει η ρόδα στην εθνική της Μαρίας. Μαρία, στην εθνική θα σου φύγει η ρόδα. Με το πόδι. Καλό το Θα σφίγγουμε μαγαζί. καλά τα μπουλόνια, Πρόσεχε στο κεφάλι ο γρίλος του γαμβρού. Γαμώ το γρίλος. Σέρα και το γρίλος του. Γαμώ τα τεσεβός. Το μπουλόνι πρέπει να σφιχτεί πολύ καλά, με πόδι. Με πόδι. Τώρα θα πατήσει. Ο Πρετσιναδόρος. Πρετσίνωσε. Αχ, δεν βαριά η καλοκαιρική μπάλθα το πέρα. Μην το κουνάς. Θα πεις. Παιδιά, πόση ώρα έχουν κάνει μέχρι στιγμή? 10 λεπτά. 3 ώρες έχουν κάνει. Όχι ρε, τι είναι αυτά. 7 λεπτά είναι. Μια χαρά είσαστε, μια χαρά. Πάμε. Σφίξε τα παξιμάδια, σφίξε.
Τα παξιμάδια. Άστα γυαλιά. Όχι. Με το πόδι, με το πόδι. Ξέρω εγώ, άσε, ξέρω εγώ. Ωραία. Έτσι θα κάνουμε στη Χάρλι. Ωραία. Και την άλλη, Δημήτρη. Και την άλλη, ρε, την άλλη. Έτσι, μπράβο. Εντάξει, έχει γίνει πάνω. Πάμε. Κρατάει τα μπεγλέ, το... Παιδιά, ο ήλιος έδισε. Πάμε μέσα. Το χέρι, ρε. Και τα δύο χέρια. Παραπατάει. Έχει handicap. Ανάποδα τη βάζεις. Έλα, χέσου. Την έβαλε καλά. Κράτα το καπό, κράτα το καπό. Στο καπό. Έλα να βάλω κανένα χέρι. Πάτα, πού είσαι? Έλα, τέλος χρόνου. Έλα, μπράβο. 56. Πόσο? Πόσο? 5 και 56.